Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το πρώτο βίντεο που θα ανεβάσει το κανάλι Κώστας Gamer και σήμερα θα σας δείξω πως μπορείτε να κλέψετε ένα κωδικό από Facebook. Θα πάτε εδώ λοιπόν play στο Mozilla, θα πάτε στο Facebook, λοιπόν γράφω εγώ ένα email test gmail.com. Εδώ βάζω πατάω κωδικό 1, 2, 3, 4, 5, το τσεκάρω, δεξί κλικ, έλεγχος αντικειμένου και πάμε εδώ που λέει password, το διαγράφουμε ταφ, enter και αυτόματα μας εμφανίζεται ο κωδικός του Facebook. Ένας άλλος τρόπος είναι ότι γίνεται μόνο στο Mozilla. Πατάμε λοιπόν στο Mozilla, Facebook, πατάμε εδώ, μισό λεπτό, γιατί είμαι καινούργιος σε αυτά τα Windows. Λοιπόν θα πάτε εδώ που λέει εργαλεία, θα πάτε εδώ που λέει πρόσθετα, θα πάτε επεκτάσεις, θα πάτε εδώ που λέει λήψη περισσότερων προσθετών, θα γράψετε Lazarus, enter και μας εμφανίζεται αυτό εδώ το πρόγραμμα. Πατάτε εγκατάσταση, η λήψη γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Κάνουμε επανακίνηση. Πάμε εδώ, πάμε εδώ που λέει επεκτάσεις. Εδώ είναι το πρόβλημα, επιλογές, πατάμε στο μεσαίο. Εμένα αυτό εδώ δεν το έχει τυπωμένο, αν σας το έχει τυπωμένο το αφήνετε που λέει αποθηκεύουμε τον κωδικό Save Passwords. Πατάμε OK, βγαίνουμε. Πάμε στο Facebook, πατάω αυτά εδώ τα τυχαία, πατάω τυχαίους κωδικούς εδώ, πατάω σύνδεση. Αλλά δεν θα συνδεθώ γιατί δεν έχω πραγματικά στοιχεία. Βγαίνω. Πατάω εδώ, recover from και αυτόματα εδώ μας εμφανίζεται ο κωδικός και το email που έχουμε βάλει. Αυτό ήταν το πρώτο